Έχουμε κάνει και αν έχουμε κάνει makeover σε αυτοκίνητα. Αλλά αυτό το makeover για κάποιο λόγο είναι το αγαπημένο μου. Τι έχουμε πρωτοκάνει σε αυτό το Range Rover? Έχουμε κάνει αλλαγή χρώματος με μεμβράνη. Έχουμε αλλάξει body kit, φανάρια. Ένα σαλόνι πραγματικά όνειρο. Δηλαδή, έχουμε αλλάξει και αν έχουμε αλλάξει σαλόνια, έχουμε φτιάξει δεν ξέρω δεκάδες, εκατοντάδες. Αυτό για κάποιο λόγο το έχω λατρέψει. Όλα έχουν γίνει από την ομάδα μας. Από βαφή σε πλαστικά μέρη, σαλόνι, wrapping, το body kit. Το μόνο που δεν έχουμε κάνει εμείς είναι το βάψιμο των ζαντών. Πάμε να το δούμε μέσα. Θα δείτε τώρα το πριν και το μετά. Να μου πείτε αν σας άρεσε καλύτερα πριν, αν σας άρεσε καλύτερα μετά ή τέλος πάντων ό,τι θέλετε πείτε μου. Για μένα είναι το αγαπημένο μου. Ελπίζω να αρέσει και σε εσάς. Πείτε μου στα σχόλια.